Αυτό είναι, ναι. Άμα είναι να σκάσω... Δεν έχω δύναμη όμως, γιατί? Αφού παίζεις μαζί μου ρε φίλε. Τώρα έχεις δύναμη. Άξιος. Ναι, πάντα τέτοια. Ναι, πάμε να δούμε να γελάσουμε τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται. Άμα δεν παίζεις 49, παίξε 39. Έγινε. Να σου κοντάσω προς την πειρά. Μετά. Ready, set, go. Μπράβο. Άλλα δύο τέλεια σκορ. Team Τσιάρας Δράφλας 129 και 9, Team Power Music Ψύχας 149 Official και 9. qualifying scores. Lane 1. Team GS. Υπάρχει ειδική καρέκλα για το 29, στην άλλη τάρτης με άλλη. 100.